Μα είναι τόσο καριόλα. Μου ρίξε ροχάλα, ναι, αλλά είναι. Μήπως είναι ταχύσια της. Γουστάρω. Πώς έχει καβλώσει τόσο πολύ που θέλει να σε χύσει στη μάπα, γιατρέ. Ναι, Πώς είναι στα γυαλάκια. Ναι, όλα αυτά τα θέλει γιατί είναι πολύ καριόλα. Πολύ καριόλα και θέλει άγρια γαμίσια, όπως είπαμε. Γιατί η θεραπεία της είναι το γαμίσι, το χύσι, η ξεφτύλα. Αυτό είναι και το χαϊλίκι της. Μαλάκας, θα μείνεις εκεί, έτσι. Σου έχει βάλει την όρια. Καριόλα, σ' αρέσει να σε γαμάνε όλοι οι άντρες του πλανήτη. Ναι, μ' αρέσει. Έχεις γεννηθεί για γαμίσι. Το γαμίσι είναι το α και το ω της ζωής σου. Καριόλα, καριολίτσα. Και καριόλα και καριολάρα και καριολίτσα. Ανάλογα με τις περιστάσεις. Τα έχεις όλα. Καριόλα. Θέλει μέσα στο μουνάκι να τελείω τα γαμίσια. Ναι, τα θέλει όλα αυτά. Τα θέλει όλα αυτά γιατί απλούστατα είναι η θεραπεία της. Καριόλα, θέλεις άγριο γαμίσι εσύ. Το βυζί σου έχει γίνει τεράστιο. Από την κάβλα, καριόλα, ψολαρπάκτρα. Πόσα λίτρα σπέρματος χρειάζεσαι κάθε φορά για να γίνεις καλά καριόλα. Είσαι πολύ διπαθής.